Παιδιά, καλώς ήρθατε και σε ακόμα για ένα βίντεο που θα παίξουμε αυτό το καλό, το τέλειο παιχνίδι βασικά που παίζω καθημερινά στην τηλεόραση. Πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, θα παίξουμε με τον El Clásico Καλχαρία. Το δικό μου είναι 7 λεπτά και 26 δευτερόλεπτα όσο βλέπουν εκεί. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Όχι ρε φίλε, μου έκλεψε την... Έλα ρε φίλε. Εντάξει, άντε ξεκινά. Λοιπόν, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Πού πάμε. Ωραία. Πήγαμε στο Τιτανικό και πάμε να φάμε ένα χρυσό άνθρωπο. Το φάμε όμως. Αυτός μου ξέφυγε, αλλά δεν πειράζει. Δεν το φάγαμε. Θα φάμε αυτό εδώ το golden ψάρι. Έχουμε 2 λεπτά στη διάθεσή μας που είμαστε... Ναι, έχουμε 2 λεπτά στη διάθεσή μας για να είμαστε στον Τιτανικό. Μετά θα φύγουμε. Πρέπει να φάω αυτό το πιγκουίνο ρε φίλε. Για να δω αυτό μπορώ. Αυτά τα ψαράκια. Να τα φάμε. Θα είχαμε τσιπούρα. Golden, πάμε. Στις μέδουσες ρε μπρο. Μπρο, μου ψοφίσω. Έλα ρε φίλε, έχασε, δεν πειράζει. Εδώ αυτό το έχω τη χρυσή γυναίκα. Έλα, πού θα μου πας, δεν θα μου ξεφύγεις εμένα. Πάμε κάτω. Όχι ρε εκεί, πολύ κάτω. Όταν λέω κάτω, πολύ κάτω. Παιδιά, μη σχολιάσετε λίγο το χαμούλι εδώ πέρα που γίνεται. Πάλι golden frosh. Πάμε. Να πάρει με τις μέδουσες. Αυτό το φοβάμαι απίστευτα. Λοιπόν. Να πάω εκεί πέρα να δω τι θα γίνει. Όχι ρε φίλα, για ένα παγάκι. Έλα εδώ. Μια χρυσή χελώνα. Αυτό το κρέας το θέλουμε. Damage. Oh my god. Πιγκουίνο. Πάμε λίγο πάνω. Μπας και φάμε κάποιον. Come on. Μπρο, πώς αντέχουν με τόση λίγη ανάσα ρε φίλε. Ενώ πώς αντέχουν τόση ώρα να κρατάνε την ανάσα τους και να εσύ βάζει. Επιτέλους, golden rush. Έλα, θα σε φάω. Με αυτό παιδιά κερδίζουμε λεφτά. Όχι στην αληθινή ζωή, αλλά υγεία τώρα. Αν στην αληθινή ζωή κάθε μέρα θα πεις αυτό το παιχνίδι. Απλά έτσι ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο. Έτσι απλά να γουστάρω. Come on ladies. 1 pound fish. Τέλος πάντων. Έλα εδώ μωρέ. Μπράβο. Παιδιά, την άλλη Κυριακή, όχι αυτή, μπορεί να ανεβεί βίντεο που θα παίξουμε 4η αγωνιστική με δόξα περιβολακίου. Να είστε όλοι συντονισμένοι. Βασικά, όχι, μπρο, έφυγα. Ναι, να είστε συντονισμένοι στο κανάλι μου. Κάντε ένα subscribe, ένα like και άμα θέλετε ένα καμπανάκι, κουδουνάκι για να σε έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις για τα βίντεο μου. Καλά, εντάξει, μην τρελαίνομαι κι εγώ. Δεύτερο βίντεο είναι. Χθες άνοιξα το κανάλι, σήμερα να βάζω βίντεο. Ελπίζω ο στόχος μας είναι μέχρι τα γενέθλιά μου να φτάσουμε 900 εγγραφές max. Δηλαδή μέχρι τις 16 Μαρτίου. Δεν το έχουμε, αλλά δεν πειράζει. Για να εξερευνήσουμε λίγο κάτω. Παιδιά, δεν έχω χρόνο τώρα. Συγγνώμη, ειλικρινά συγγνώμη. Το βίντεο θα συνεχιστεί αύριο. Δεν ξέρω πώς θα ξαναβγάλω βίντεο. Την Κυριακή μάλλον. Δεν έχω χρόνο στο κινητό μου. Οπότε αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe, κουδουνάκι.
και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!